Ναι. Με kill σε ένα μέτρο. Όχι. Μια χαρά τα πάω. Πήρα με kill. Αλλά περιπολήθηκα. Λοιπόν, κάθε kill που θα τρώω θα μου κάνουν και από ένα like. Θα γεμίσουμε like. Α, τέτοιος είσαι. Θα γεμίσουμε και κάτι. Α, είμαι πάλι πρώτο. Κατά τύχη. Ναι, είσαι πάλι πρώτος γιατί πας και κλέβεις. Από πίσω ρε, αντί να μου σκουντίξει λίγο. Να σου πει, Από φίλε, πίσω. εδώ είμαι. Δύο. Κάτσε μια να σου χώσω μια σφαίρα. Ναι, σκύψε κιόλας. Μ' αρέσει το σκύβο. Οπ, νάτος. Τι έφερες. Αυτό δεν τον είδα. Θα πάρω το μπελάκι μου. Πήρα ένα ταμπελάκι να ξέρεις. Από... Εμείς οι δύο είμαστε στην ίδια ομάδα. Μία στο τόσο. Α. Κάτι τελειακό σας. Έλα κι άλλο ταμπελάκι. Για πάμε. Καλά να ανεβαίνουμε στη διαφορά. Για πάμε σιγά σιγά. 3 συνεχόμενα kill καλά είναι. Να τα αφήσω. Έχω φτάσει στα 5. Ήρθες εσύ να σκοτώσεις εμένα τώρα, αλήθεια. Είμαι πίσω σου. Πέθανε εσύ να δω τι θα κάνεις. Πέθανε. Όχι, πεθαίνω εγώ. Εδώ, έλα. Πυροβόλα. Ρε, με σκοτώσανε, ρε. Έλα, κουκλίτσα μου. Έλα, κουκλίτσα μου. Πήγαινε να πλύνεις κανένα πιατάκι. Έλα. Πήγα κι εγώ για πιάτα. Το μου πήρε τα μπελάκια, ρε. Όχι πάλι από αυτό. Α, να σου πω κάτι. Μου πήρε η μάνα μου ένα τηλεκατευθυνόμενο. Να παίξεις με τι. Δεν ξέρω, προσπαθώ να παίξω λίγο με το τηλεκατευθυνόμενο. Τι εννοείς σου πήρε ένα τηλεκατευθυνόμενο. Αυτοκινητάκι. Ένα like και ένα subscribe για να βγω εγώ πρώτος. Και άμα βγω, φτύσε με. Hostile care package inbound. Κοίτα, ρε. Να σου πω κάτι. Τι είναι το ρίταβε. Τους έκανα όπα να ξέρεις. Όταν σου λέω τους έκανα όπα αυτή τη στιγμή, τους έκανα όπα. Το άλλο μου σκοτώσει με το τηλεκατευθυνόμενο. Clean shot. Can confirm. Ότι με έχεις περάσει με ξεπερνάει. Δεν ξέρω τι έγινε αυτό. Hostile spy plane established overhead. Μισό. Hostile RCXD in your AO. Checkers fire, pendejo. Ω, Checkers fire, pendejo. Multiple hostile spy planes detected. Καλό το ελικοπτεράκι τώρα. System neutralized. από πού ρε.
Άντε ρε βλάκα. Συγγνώμη. The capitalists will remember Μάγκα μου! Ποιος είναι ο μπαμπάς σας? Πες το! Πες το τώρα ποιος είναι ο μπαμπάς σας. Για πάμε τώρα παλικάρια μου εδώ. Έλα παλικάρια μου. Έλα τσεκαλαρία μου. Ποιος είσαι? Έλα. Έλα. Ποιος είσαι να σου φυτέψω μία. Να σε, το boost. Ο πιο ωραίος είμαι της παρέας. Όλοι εδώ, καθίστε εδώ. Έτσι. Seize the objective. Έχω πάρει και μια σούβλα μαζί μου. Βγάζω το υπερόπλο τώρα, βγήκε το υπερόπλο, το βλέπεις εδώ το κόκκινο. Το κοκκινέλι το βλέπεις, πού είσαι, κοίτα με. Κοίτα με, πίσω μου δεν είσαι. Secure the objective. Πού είσαι, Securing βγήκε το υπερόπλο τώρα, πάει τέλος. Πάει ο πρώτος. Όπα. Όπα, μάγκες, όπα. Πού πάτε καραμήτρωση. Πήγε άλλος να μου τη φέρει από πίσω. losing A. Κοίτα ρε μαλάκα. Return destroyed. We've pulled ahead. Confirm. Εκεί θα κάτσεις. Εγώ σκοτώνω κόσμο τώρα, εσύ τι λες. Να, κερδίζω. Σε φάγανε. Όχι. Τι όχι ρε τώρα. Ας μην ήμουν εγώ και σου λέγα. Ναι. Πανά μου. Don't let them take this away from you. Να ξέρεις τι κάνουμε. Περάω κάτι. Χάσαμε. Survivors. Αφού πέθανε εσύ, εσένα σκοτώσανε, το είδαμε. Attack on. Mission is